Μαζανγίακο, αυτό γίνονταν. Οι βλαμάδες μετάλογα θα πάνε να πάρουν τα πρικιά. Οι βλάμισες της νύφης θα δέσουν άσπρα μαντήλια στα καπίστρια των αλόγων για να μεταφερθούν με το καλό τα πρικιά στο σπίτι του γαμπρού. Φορτώστε τα πρικιά καλά, θα τα γέμπερα μακαλά, θα τα τα χράμια και τα κυλίμια, οι στέρφες βελέντες και οι φλοκάτες, οι κεντισμένες ποδιές και οι καμψέλες, μαζί με τα βασιλικά και τις ματζουράνες που θα πάρουν ως λάφυρο οι βλαμάδες, θα συνοδεύουν την νύφη στο καινούριο σπιτικό της. Την Παρασκευή, στο σπίτι του γαμπρού, έφτιαχναν το φλάμπουρα. Η παρουσία του φλάμπουρα στους γάμους γίνεται μέχρι το 1938, όπως μολογάν όσοι τα γρήξαν. Ο φλάμπουρας του γάμου έχει συγχωνεύσει αρχαιοελληνικά και χριστιανικά στοιχεία. Ο σταυρός συμβολίζει την ευλογία του χριστιανικού θεού, τα μήλα το ερωτικό συνέστημα και το ρόιδο τη γονιμότητα και την εφορία. Φτιάστε το φλάμπορα καλά,
φτιάστε το φλάμπο, ώρα καλά, θα πάει στον πέρα, αμά καλά, θα πάει στον πέρα, αμά καλά, θα τον Την Παρασκευή το βράδυ καλούσαν για το γάμο οι βλαμάδες με κρασί. Το Σάββατο οι καλεσμένοι έφτιαχναν κλούρα για το γάμο. Ήταν μία συνεισφορά ψωμιού. Το Σάββατο το βράδυ γίνονταν το γλέντι στο σπίτι της νύφης. Χωριστά οι γυναίκες, χωριστά οι άντρες. Κάθονταν κατά ή, έτρωγαν, τραγουδούσαν και χόρευαν. Μοίραζαν απλόχερα το κρασί και τα κοψίδια, γιατί ήταν παραγωγή τους. Μετά το φαΐ άρχιζαν τα τραγούδια, με πρώτο το τρία χρυσά γαρίφαλα σ' ένα σημαίνιο τάση, τ' αντρόγινο που γίνεται να ζήσει, να γεράσει. Ένα ευχολόγιο ήταν ολόκληρο το τραγούδι αυτό. Ωρε τρία χρυσά, χρυσά. Στο στόλισμα της νύφης περίσευαν τα τραγούδια και η συγκίνηση. Η νύφη φορούσε συνήθως ένα πράσινο φόρεμα, κόκκινη μπόλκα και άσπρη ή τριανταφυλλή και ντυμένη ποδιά. Στα μαλλιά φορούσε μια γάζα με σχέδια. Αργότερα, πάνω από τη γάζα, φορούσε άσπρο πέπλο που ήταν δώρο του κουμπάρου. Το άσπρο πέπλο συμβόλιζε την αγνότητα της ψυχής και του σώματος. Στολίδια η νύφη είχε το γιορτάνι, μια καρφίτσα και αργότερα ένα μεγάλο φλουρί με καδένα στο λαιμό. Ο γαμπρός φορούσε δίμητο μαύρο κουστούμι, γυλαίκο και άσπρο πουκάμισο. Ζωστήρα του φορούσε ο πατέρας της νύφης όταν πήγαινε να πάρει την νύφη για τα στέφανα. Και αυτός με τη σειρά του, του έκανε δώρο παπούτσια της πεθεράς. Και ακόμα παλιότερα,
μπορεί στην καθημερινότητά τους να φορούσαν σακάκια και παντελόνια, αλλά όταν έφτανε η ώρα να γίνουν γαμπροί, έβαζαν τη φουστανέλα ως την καλή, την επίσημη φορεσιά. Η φουστανέλα παραπέμπει αβίαστα στους αγωνιστές του 1821. Η φουστανέλα έγινε σύμβολο λεβεντιάς, περηφάνειας και αντριοσύνης. Φουστανέλα με γαζί, ποιος λεβέντης τη φορεί. Τη φορεί και την τεινάζει, το κορίτσι αναστενάζει. Μπέρε, μπέρε. Βλαμάδες ρίχνουν κέρματα στο κακάβι με το νερό που θα είναι η αμοιβή του μπαρμπέρι. Και αυτός από την πλευρά του πρέπει να είναι προσεκτικός να μην τον κόψει, αλλά ούτε και γρατσουνιά να του κάνει. Αδράδερφος θα ποδέσει την νηφούλα για να πατάει γερά στα πόδια της, να είναι σιδερένια και να έχει καλή συνεργασία στο καινούριο σπιτικό που θα ανοίξει. Κλάψε μανόλα μδένατα να γενών λασπέ
γιαγιά μες τη δεκέσω αγκαλιά. Η κλάψε πατέρα αδυνατά να γίνουν λάσπες και νερά να μην ακόμα μια βραδιά μες τη δική σου αγκαλιά. Την Κυριακή ήταν η κορύφωση του γάμου. Ο γαμπρός με τους βλαμάδες πήγαιναν τραγουδώντας να πάρουν τον κουμπάρο. Κεράσματα, κρασί και μεζέδες, τραγούδια και χορός όπου και να πήγαιναν. Μετά γύριζαν στο σπίτι του γαμπρού. Και πάλι κεράσματα και τραγούδια. Κι όντας κινούσαν να πάνε να πάρουν την ύφη, οι σχαριάτες, καβάλα στάλογα, έτρεχαν ποιος θα φτάσει πρώτος να πάρει το μαντίλι. Μπροστά ο φλαμπουριάρης, με το φλάμπουρα να ανεμίζει. Ραμμένος και στολισμένος πάνω σε ξύλινο σταυρό, με δυο μήλα και ένα ρόιδο. Κοντά οι κλουριαρέοι, με τη στολισμένη με σχέδια και κεντίδια και με λουλούδια κλούρα. Και παραπίσω οι βλαμάδες, ο γαμπρός και όλο το συγγένιο. Και αφού έπαιρναν και την ύφη, ξεκίναγαν για την εκκλησιά. Όμως οι δρομικοί χοροί και τα τραγούδια σταμάταγαν κάθε τόσο την πορεία τους. Καινούριος γάμος γίνεται με γεια, το με γεια, το με γεια, το με χαρά, το και με καλή καρδιά. Μετά τα στέφανα, γύριζαν ξανά στο σπίτι της νύφης και χόρευαν. Πρώτα ο κουμπάρος, μετά η νύφη και ο γαμπρός και ύστερα οι γονείς και τα αδέρφια. Όλα τα βλέμματα ήταν στραμμένα στη νύφη και το γαμπρό. Και έφτανε η ώρα του αποχωρισμού. Η νύφη με συγκίνηση αποχαιρετούσε το πατρικό της σπίτι όπου μεγάλωσε, έκρυβε το δάκρυ που κυλούσε στο μάγουλο και ρίχνε καρφιά και κέρματα πάνω στα κεραμίδια. Τι όργανα χρησιμοποιούσαν εδώ στην περιοχή στους γάμους? Τότε παλιά χρησιμοποιούσαμε σαντούρ, ναι. Σαντούρ λαούτα, και τα ρολά, τα λαούτα, σαντούρ, κλαρίνο, βιολί.
Τέλειο.